παιδιά, σήμερα θα κάνω βίντεο στο Turtle, εντάξει. Βλέπετε ότι έχω ανέβει 3 level, έχω 732 αυτά δεν ξέρω τι είναι. Και έχω 7 χρυσά. Αν μιλάω και ναι, μιλάω. Τραβάω και μιλάω. Θα δείξω λίγο τη σουίτα μου, λοιπόν. Θα σας ξεναγήσω λίγο στη σουίτα. Σουιτάπλ. Αυτό είναι εγώ, αλλά έχει και γραβατούλα. Νομίζω ότι θα το κάνω το Michael Jackson. Όχι ρε. Εδώ πέρα. Εδώ, έτσι μια ωραία γραβατούλα. Θα πατήσω προς εκεί πέρα αλλαγών. Εντάξει. Έχει αποθηκευτεί. Μετά πάμε στο σαλόνι ομορφιάς. Εδώ. Στο σαλόνι ομορφιάς. Εντάξει. Αυτό μισό να σου δείξω με το μολυβάκι. Πάτηκα και το... Εδώ, αυτό εδώ πατάω. Αυτό θα πατήσουμε και θα πάμε εδώ. Αυτό εδώ. Αυτό θέλω να μου αφήσει. Εντάξει, ωραία. Λίγο μία να φορτώσει λίγο αυτό εδώ. Τα χέρια είναι. Πιο πολλά δούμε τι έχει σακουλούτσες. Έχει, θα του τα βάψω. Λέτε να του τα βάψω. Δεν πιένε. Σω μια παύση και επιστρέφω. Του τα φτιάξα. Θα πατήσω εδώ τώρα αποθήκευση ένα λεπτάκι. Αποθήκευση. Εντάξει. Θα δείξω μόνο τα βασικά. Μετά από αυτό το κάναμε. Μετά από αυτό μισό. Μετά πάμε στο blog. Έχουμε όλα αυτά. Τελειώνουμε και τελειώσαμε το βίντεο αυτό. Δεν θέλω να σας τυραννίσω πιο πολύ. Το blog. Πρέπει να γράψω. Πρέπει και πάλι να γράψω στο blog. Πάλι στο blog πρέπει να γράψω κάτι σχετικό. Πρέπει να γράψω κάτι σχετικό άρθρο. Αυτά ήταν από μένα. Μισό λιγάκι, δεν θα να σας τυραννήσω ούτε καν. Αυτό είναι το κανάλι μου. Έχω 4 συνδρομητές, έχω 160 προβολές, έχω το βίντεο αρκετά. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, παιδιά. Γεια.